Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα περίπου στις 10 το κάνουμε το live, αλλά περίπου 2ωρο. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει στις 9 η ώρα ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να τα δεις και γίνεται κάθαρα για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Για να δούμε τι είναι αυτό που θα μας απασχολήσει σήμερα, ποια ιστορία θα βγει σήμερα. Όπα, δύο κάρτες πάλι. Ακόλουθος πεντάκτηνων, 8 ράδι, θα ανοίξω όλες τις κάρτες. Μισό λεπτό, 10 ξύφη για το παρελθόν, ο κρεμασμένος στο τώρα και τα 4 πεντάκτηνα. Μία ανασφάλεια στα οικονομικά σας που δείχνει ότι μαζεύεστε, κάνετε μια... εδώ ίσως βρείτε και κάποια δουλειά και θα γίνει και ξαφνικά αυτό σε σημείο να αγχωθείτε λίγο, ίσως στρεσαριστείτε γιατί από εκεί που δεν βρίσκατε δουλειά θα βρείτε και ίσως αγχωθείτε γιατί είχατε καιρό να βρείτε δουλειά, οπότε κάπως νιώθετε ταραγμένοι. Από την άλλη, στα ερωτικά του ίδιο πράγμα θα πω ότι εδώ αυτό το άτομο που μας ενδιαφέρει θέλει να κάνει κάποια κίνηση με τους 8 ράβους, να σου κάνει μία πρόταση και να αρχίσει να κινείτε κάτι στη ζωή σας, γιατί με τον κρεμασμένο είχατε με μια άλλη οπτική βλέποντας τα πράγματα, ήσασταν σε μια θυσία συνεχόμενη. Εκεί σε αυτή τη θυσία δείχνει ότι χάσετε κάποια χρήματα, τώρα θα μαζευτείτε πάρα πολύ, πάμε στο οικονομικό κομμάτι και με τα 10 ξύφη δείχνει ότι όλο αυτό ο πόνος που είχατε από το παρελθόν δείχνει τώρα να τελειώνει. Και έτσι λοιπόν τώρα τα πράγματα στο σήμερα με τον κρεμασμένο τα βλέπετε τελείως διαφορετικά. Έχετε κάνει μεγάλη πρόοδο στη ζωή σας και το θέμα είναι ότι τώρα πια τον έλεγχο το έχει το σύμπαν για σένα και το θέμα είναι ότι έφερνες μέχρι τώρα αντίσταση στη ζωή σου, δηλαδή το πήγαινες λίγο κόντρα, αυτό που σου λέω ότι θυσιαζόσουν, είχες πάρα πολλά προβλήματα με τα 10 ξύφη, είχες πάρα πολλούς ανθρώπους και καταστάσεις να παλεύεις ενάντια σε εσένα. Επίσης κρατούσες πολλά πράγματα μέσα σου, αυτό μου έβγαινε και πολύ χθες στο live και δεν έβλεπες τα πραγματικά στοιχεία των ανθρώπων γύρω σου. Γενικότερα δείχνει ότι, ξαναλέω ότι είσαι σε μια φάση που πέρασες πάρα πολλά και τώρα κλείνουν όλα αυτά, κατάλαβες. Κάτι άλλο που θέλω να σου πω είναι ότι με τα 4 πεντάκτηνα είναι ότι, πώς το λένε, με τον εγώ καιρό που έχουμε και μια πανσέλινο ακόμα μας επηρεάζει εκεί, τώρα θα γίνεις, είπαμε, πιο σταθερό στα οικονομικά σου και μία δέσμευση βγάζεις εδώ. Δέσμευση στα επαγγελματικά, δέσμευση στα ερωτικά. Άρα αυτός που έρχεται ή αυτή που έρχεται αν είσαι αγόρι, θέλει μία δέσμευση από εσένα ή θα φέρει μία δέσμευση. Για πάμε να δούμε παρακάτω. Ο ήλιος, μάλιστα, είμαστε τώρα, βλέπεις εδώ κύκλους συνέχεια, το βλέπεις έτσι, με τον κύκλο. Είπαμε τα πεντάκτηνα είναι κύκλος, τέλος πάντων σε ζαλίζω με αυτό. Τώρα θα αρχίσεις να χαίρεσαι τη ζωή, είσαι σε αυτή τη φάση. Αρχίζεις ήδη φαντάζομαι, τώρα μπορεί να μην είναι για όλους αυτό και να είστε σιγά να μπείτε όλοι σε αυτή τη διαδικασία. Θα αρχίσετε να νιώθετε μια χαρά, μια αισιοδοξία, κάπως θα είστε κοντά σε όλα, θα πείτε, είπαμε, σε καινούριους κύκλους, με ανθρώπους καινούριους στη ζωή σας, αυτό το είπα χθες. Όμως να ξέρεις ότι στο καινούριο κόσμο που θα μπει στη ζωή σου θα το συνεπάρει η άβρα σου, η ενέργειά σου
Και απλά το μόνο που θα σου πω εδώ, ότι επειδή είχες πολύ καιρό να βγεις στην επιφάνεια όλο αυτό που έχεις, την θετικότητα τέλος πάντων, μην το παρακάνεις, εντάξει. Έχουμε έναν υπότι νερού, μιλάμε τώρα για επανασύνδεση και καινούργια γνωριμία βγαίνει ταυτόχρονα, άρα θα δούμε αν βγει κι άλλος υπότης, ποιος θα σε διεκδικήσει, τι θα διεκδικήσει εδώ. Με τον ακόλουθο, με τον υπότι νερού έχουμε ένα νυχθή εδώ, που αρχίζει τώρα και σε φαντασιώνεται, σε σκέφτεται τι είχατε, τι δεν είχατε. Είναι σε απόσταση από ό,τι καταλαβαίνω, χιλιομετρική απόσταση, τα 3 ξύφη. Σε έχει πληγώσει πάρα πολύ αυτό το άτομο, μπορεί και εσύ να νιώθει και πληγωμένος αυτός και από σένα, αυτό το άτομο τέλος πάντων, πονάτε και οι δύο, η ουσία είναι ότι πονάτε και οι δύο που δεν είστε μαζί, η καρδούλα σας το ξέρει και βιώνετε μία απώλεια μεγάλη και οι δυο, που με την εγκράτεια πρέπει τώρα, λέει εδώ, να θεραπεύσετε και χρειάστηκε να θεραπεύσετε τα πάντα. Τι γίνεται τώρα εδώ? Τώρα εσείς λέτε ότι έχω κάνει μία αυτοθεραπεία, θυμάσαι, στο λέω συνέχεια, η εγκράτη έχει να κάνει με θεραπεία, με ψυχολόγο ή με οτιδήποτε. Έχεις κάνει λοιπόν μία αυτοθεραπεία, ίσως νιώθεις έπρεπε να βγάλεις και κάποιες τύψεις από πάνω σου, μήπως νιώθεις ότι έκανες κάποια λάθη, δεν ξέρω, κάποιες ενοχές νιώθεις. Το θέμα είναι πολύ ουσιαστικό εδώ, ότι τα χρέη του κάρματος έχουν ξεχρεωθεί. Και τώρα σιγά σιγά θα χτίσετε πάλι την σχέση σας ή με την επανασύνδεση ή με την καινούργια αρχή, θα τη χτίσετε αργά και σταθερά, με πολύ σταθερά βήματα και απλά πρόσεξε, πάλι θα σου πάω στον ήλιο, στην κάρτα του ήλιου με την εγκράτη, γιατί και οι δύο κάρτες μας μιλούν για θεραπεία. Θα σε πάω εκεί να σου πω να μην παραενθουσιαστείς αμέσως και δείξεις πω τι ενθουσιασμένη που είμαι ή ενθουσιασμένος, έτσι, αργά και σταθερά. Με έναν βασιλιά ξυφών, ο βασιλιάς ξυφών έχει να κάνει με την καινούργια γνωριμία εδώ. Υπότης νερού με επανασύνδεση, βασιλιάς ξυφών με καινούργια γνωριμία. Ο βασιλιάς λοιπόν αυτός, ο τύπος, ενέργεια υδροχόου βγαίνει εδώ πέρα, λέει ότι σε θέλει πολύ ισχυρή και ανεξάρτητη. Δηλαδή θέλει μια γυναίκα η οποία, στο λέω και αυτό πάντα, να πιστεύει πολύ στον εαυτό της, γιατί τον εξητάρει πολύ ο εγκέφαλος αυτόν. Δηλαδή λέει θέλει να είσαι ακέραια, να μην κρύβεις πράγματα, να μιλάς την αλήθεια και είναι με πολύ υψηλά στάνταρ αυτός, δηλαδή πώς να σου το πω, βέβαια έχεις ανέβει και εσύ πάρα πολύ ενεργειακά με τον ήλιο, άρα γι' αυτό και τον έλκεις. Με τα 6 πεντάκτηνα ακόμη μία φορά μας μιλά για επανασύνδεση αυτή η κάρτα, ένα σταύρος εδώ, γενεοδορία βλέπω από το άτομο που σε ενδιαφέρει, δείχνει λοιπόν ότι θέλει πραγματικά να πετύχει όλο αυτό και με τα 6 πεντάκτηνα δείχνει ότι θα μοιραστείτε πλούσια συναισθήματα μεταξύ σας. Βλέπεις από υπότης νερού γίνεται βασιλιάς νερού. Ολοκληρωμένη ενέργεια, Σκορπιός, αλλαγές ριζικές και αυτός έχει περάσει στην φάση της μεταμόρφωσης, έχει αλλάξει. Θα σου είναι λέει αφοσιωμένος, ισορροπημένος, υποστηρικτικός, χαμός θα γίνει εδώ πέρα με αυτόν τον βασιλιά. Και πάμε να δούμε παρακάτω και εσύ τώρα θα βρεθείς, κάποιοι θα βρεθείτε σε δίλημμα 2 ράβδι, μάλιστα. Θα βρεθείτε λοιπόν σε δίλημμα, γιατί κρυώσω εδώ, γιατί θα σας βάλει σε μία, η εγκράτεια τι κάνει, προσπαθεί να φέρει ισορροπία στη ζωή σου, σωστά, και πρέπει να θεραπεύσεις τα πάντα μέσα σου, άρα θα σε βάλει σε ένα δίλημμα για να σου κάνει ένα τεστ, άμα το περνάς ή όχι, και επειδή ακόμα μου δείχνει ότι είσαι στη φάση θεραπεύομαι και βγαίνω σιγά σιγά από ένα πολύ δύσκολο τούνελ στη ζωή μου, η εγκράτεια λοιπόν θα σου βάλει αυτό το τεστ να διαλέξεις ανάμεσα σε 2. Μέχρι στιγμής θα σου πω ότι κερδίζει ενεργειακά αυτός με την επανασύνδεση. Είναι πιο έτοιμος, όχι ότι δεν είναι και ο βασιλιάς ξυφών, αλλά αυτός με την επανασύνδεση έχει πάρει τα μαθήματά του. Γιατί ξέρει ότι μακριά σου με τα 5 πεντάκτηνα ένιωθε πάρα πολύ φτωχός.
συναισθηματικά, πνευματικά, τα έκανε όλα μαντάρα στη ζωή του, έχανε χρήματα, μπορεί να είχε και κάποιον εθισμό και αυτός και να έχανε χρήματα σε κάτι τέτοιο. Γενικά χωρίς εσένα ζει, λέει, μία αγωνία, ζει καταστάσεις οι οποίες είναι δύσκολες, δεν έχει υπομονή με κανέναν, δεν θέλει τίποτα, χάνει πάρα πολύ η ενέργειά του και το φοβάται αυτό. Και με τον τροχό, ο τροχός τώρα εδώ πέρα είναι μια συγκλονιστική κάρτα που μας φέρνει τα πάνω κάτω, αλλά πώς, μοιραία, δηλαδή γραμμένα στο υποσυνείδητό σου. Τι γίνεται τώρα? Ο τροχός έχει να κάνει με τον Δία. Ο Δίας με τι έχει να κάνει? Με τον καρκίνο τώρα που είναι εκεί. Τι θέλουμε εμείς τώρα λοιπόν? Το καρκίνος ποιο ζώδιο είναι? Το τέταρτο, το σπίτι μας. Άρα τι θα κάνουμε εκεί? Ό,τι έχει να κάνει με το σπίτι μας θα το χτίσουμε. Θα χτίσουμε στην κυριολεξία σπίτι, θα αγοράσουμε σπίτι. Πάντως μέσα σε αυτό το σπίτι θα έρθει μια ευλογία από τη στιγμή που το ζητάς εσύ. Δηλαδή, τώρα λοιπόν ήρθε η ώρα να ολοκληρωθούν τα σχέδιά σου. Ήρθε η ώρα ακόμη και να οτιδήποτε σχέδιο και αν είναι αυτό. Επίσης, πρόσεξε, έχεις ζητήσει και από το φύλακα άγγελό σου να σου δώσει πράγματα. Το θέμα είναι εδώ ότι με αυτή τη φάση, με το τροχό, θα σου πω κάτι που και αυτό το έχω πει πολλές φορές. Είναι ότι πρέπει να φύγεις και από τις προκαταλήψεις που έχεις. Δηλαδή, τι σου λέω πάντα, ότι δεν πρέπει να πιάνεις, να συνεχίζεις σε κάτι που πάει να ξαναξεκινήσει από την αρχή και να έρθουν τα πάνω κάτω στη ζωή σου, να συνεχίσεις να σκέφτεσαι αρνητικά και πρέπει να τα αφήσεις όλα αυτά πίσω, γιατί αν συνεχίσεις να φοβάσαι, το μόνο που θα κάνεις είναι παρακινδυνευμένα πράγματα. Δηλαδή, θα σκέφτεσαι, θα είσαι παράδειγμα με αυτόν τον βασιλιά, αλλά μέσα σου, επειδή θα κάνεις άσχημες σκέψεις, μπορεί να κάνεις, ας πούμε, παράδειγμα τώρα, να μπεις να δεις το Messenger, ας πούμε. Αυτό είναι παρακινδυνευμένο. Γιατί όταν ψάχνω κάτι θα βρω. Άρα, όσο δεν ασχολούμαι με αυτό που φοβάμαι, θα φύγει ο φόβος και έτσι δεν θα υπάρχει λόγος. Απ' τη μια, γιατί δεν θα ψάχνω. Θα μου πεις και άμα μου κρύβει πράγματα, άμα φοβάσαι ότι σου κρύβει, σου είπα, θα τα ζήσεις αυτά. Εάν δεν ασχολείσαι όμως, τι θα κάνει αυτός ο άνθρωπος ακόμη και να έκαμνε κάτι, θα ασχοληθεί με σένα. Γιατί τα αγόρια ειδικά τι λένε, γιατί δεν ασχολείται μαζί μου. Γιατί. Άρα θα αρχίσει να ψάχνετε. Και τι μας βγάζεις εδώ? Και στην καινούρια γνωριμία με πας, και η καινούρια γνωριμία σου βγαίνει καταπληκτική, γιατί βγαίνει βασίλισσα του αέρα, βασιλιάς του αέρα. Μια ζυγίνα εδώ, έρχεται μια ισορροπία, μια δικαίωση σε αυτήν τη βασίλισσα, που μπορεί να έχει και κάποιο διαζύγιο επάνω της, μπορεί και το αγόρι να έχει κάποιο διαζύγιο, ή μπορεί να είχατε μαζί διαζύγιο. Μια δικαίωση λοιπόν έρχεται σε αυτή τη βασίλισσα και τώρα το μυαλό της δουλεύει στο full. Τι σου είπα πριν, ότι θέλει μια γυναίκα με το μυαλό της. Να δουλεύει αυτό που σου λέω, στο 1000% αυτός. Αυτό θέλει. Άρα λοιπόν λέει τώρα ότι εσύ στην καινούρια γνωριμία, έτσι, θα είσαι αντικειμενική. Άρα μου απαντάς αμέσως ότι έχεις απελευθερωθεί από τους φόβους σου. Νάτες οι ευκαιρίες λοιπόν, δεύτερη ευκαιρία ή μία ευκαιρία στην επανασύνδεση, και για σας που δεν θέλετε επανασύνδεση, μία ευκαιρία στην αγάπη με τον Άσο το Ράβδον, που δεν είναι ένας απλός ράβδος, με την έννοια όλοι οι άσοι είναι μια χαρά κάρτες, οι καλύτερες είναι το ξεκίνημα, αλλά το ράβδον είναι το πάθος, είναι η περιπέτεια, είναι ότι η χαρά, αυτό που λέγαμε με τον ήλιο στην αρχή, έρχεται η χαρά, ενθουσιάζεσαι, παίρνεις πρωτοβουλίες, σχεδιάζεις μέλλον, κάτι που είχε σταματήσει να κάνεις, βλέπεις τις δυνατότητες, ενεργοποιείσαι στην ουσία, έτσι, αυτό που μας ζητάει και ο τροχός, και με τα 10 πεντάκτηνα όταν το κάνεις όλο αυτό έρχεται η ολοκλήρωση. Γιατί γι' αυτό παλεύουμε στη ζωή μας. Ένα ταξίδι που κάνουμε, που είναι το ταξίδι της ζωής, παλεύουμε για να φτάσουμε πού? Στην ολοκλήρωση. Τι είναι η ολοκλήρωση? Τα όνειρα που θέλει να ζήσει ο καθένας στη ζωή του. Δεν θα σου πω εγώ ζήσε αυτό, ζήσε εκείνο, εσύ θα το βάλεις.
Νάτι επανασύνδεση, 6 κύπελα και άμα θα δεις, έχουμε εδώ τις πεταλούδες που είπαμε πριν και με την κάρτα του Σκορπιού ότι θα, με το βασιλιά του νερού δηλαδή, ότι αυτός ο άνθρωπος θα έρθει αλλαγμένος. Πάλι θα απαντήσω ότι ο άνθρωπος αλλάζει, διορθώνεται σύμφωνα με τα μαθήματα που παίρνει. Με τα 6 κύπελα λοιπόν, ξανά Σκορπιός εδώ, μας λέει ότι εσείς σκέφτεστε ο ένας τον άλλον και νιώθετε την εγκατάλειψη τώρα. Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Νιώθετε σε όλη σας τη ζωή άνετα και πολύ ωραία, ένιωθες και ένιωθε μόνο με εσένα αυτό το άτομο. Άρα, τι γίνεται τώρα, είπαμε, είχαμε την εγκράτεια από πάνω, κάναμε τη θεραπεία, τα 6 κύπελα μας μιλούν για θεραπεία που έπρεπε να γίνει ούτως ή άλλως, γιατί ψάχνατε ένα σκοπό και οι δύο, και τώρα ήρθε η ώρα να γεμίσετε συναισθηματικότητα και να νιώσετε ξανά άνεση στα συναισθηματικά σας με δεύτερο άσο στη σειρά για το μέλλον. Μιλάμε, έχετε βγάλει καταπληκτικές κάρτες, έτσι. Με δεύτερο άσο στη σειρά των πεντάκτηνων της σταθερότητας, του γάμου, βέβαια, της επέκτασης, ο ράβδος, ο άσος ράβδων, του οραματισμού σου, τα όνειρά σου δηλαδή. Τα όνειρά σου στην ουσία βγαίνουν εδώ. Και επίσης και οι προτεραιότητές σου. Άρα λοιπόν έχω κύκλους, πάρα πολλούς κύκλους βλέπεις. 1, 2 κύκλοι, 3 κύκλοι, 4 με τον ήλιο, 5 με την εγκράτεια, βλέπεις την σελήνη. Είχαμε έναν κύκλο που πέρασες πολύ φτωχά, ίσως πνευματικά, ίσως οικονομικά. Έχω τον κύκλο που τώρα έρχονται πράγματα κληρονομικά σε εσένα, παίρνεις κάποια κληρονομιά, γιατί όχι. Έχω έναν κύκλο που έπρεπε να θεραπεύσεις τα ψυχολογικά σου. Έχω ένα κύκλο σταθερότητας που σημαίνει ότι μέχρι τώρα δεν υπήρχε τίποτα σταθερό. Δηλαδή έχουμε εδώ τον ήλιο που γινόταν ένα μπάχαλο στη ζωή σου, ήταν όλα κρυμμένα, μυστικά, χαμός. Και έχω τον άσο των πεντάκτηνων, έναν άλλο κύκλο που είναι, είπαμε, ο άσος της σταθερότητας, και με τον τροχό είναι ο κύκλος που θα αλλάξεις απόλυτα τη ζωή σου, θα έρθουν τα πάνω κάτω, αλλά με τύχη. Τύχη που είπαμε είναι κλεμμένη και τώρα θέλει να σου επιστραφεί με τα 6 πεντάκτηνα και έχει εδώ ο κύριος αυτός κρατάει μία ζυγαριά, έτσι, να κάνει και με τον ζυγό πάρα πολύ όλο αυτό. Ο ζυγός τώρα αυτό το χρονικό διάστημα έχει τύχη επάνω του. Και αυτός ταλαιπωρημένο ζώδιο γενικά δείχνει μία ενέργεια συγκλονιστική, με πολλές ευκαιρίες αυτό το χρονικό διάστημα, πάρα πολλές ευκαιρίες, οι οποίες θα έρθουν και στα επαγγελματικά σου και στα ερωτικά σου, αρκεί να περάσεις την πύλη αυτήν, τον άσο των πεντάκτηνων, να φύγεις από την αναποφασιστικότητα και να αποφασίσεις. Επανασύνδεση ή καινούρια γνωριμία. Και στις δύο περιπτώσεις η ζωή σου θα αλλάξει φυσικά, και στις δύο περιπτώσεις μπαίνεις θεραπευμένος, θεραπευμένη, αφήνεις πίσω την κακή πνευματική σου φτώχεια, γιατί είχες, είπαμε, και πνευματική φτώχεια, κάπου εδώ μπορεί να χάσεις και την πίστη σου με όλα αυτά που πηγαίνανε λάθος στη ζωή σου. Και πάμε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις τώρα εδώ, να δούμε τι θα δούμε. Για περίμενε. Να ρωτήσω. Λοιπόν, πάμε να δούμε στους δύο ράβδους που είπαμε ότι είναι πολύ κρίσιμη αυτή η στιγμή για σένα, για τις αποφάσεις που πρέπει να πάρεις στη ζωή σου. Βγαίνει ο αυτοκράτορας. Wow. Άρα, βγαίνει ένας άνθρωπος, και τα 8 πεντάκτηνα βγήκανε, δεν πειράζει. Βγαίνει ένας άνθρωπος ο οποίος θέλει να έρθει στη ζωή σου, να σου δώσει τα πάντα όμως, να παντρευτεί. Το αυτοκράτορας έχει γάμο επάνω του. Γενικότερα πρέπει να ξεκολλήσεις και να απελευθερωθείς και από κάποια θέματα με τον πατέρα σου που είχες. Γενικά εδώ δείχνει ότι αυτός ο άνθρωπος ήθελε πάντα να έχει υπεροχή επάνω σου και οι απόψεις του μπορεί να ήταν λίγο σκληρές, αλλά με τον βασιλιά νερού δίπλα δείχνει να μαλακώνει τώρα πια. Και ενώ στο παρελθόν η σχέση σας ήταν στα άκρα, ρε παιδί μου, το μαύρο και το άσπρο, κάτσε λίγο, μισό λεπτό.
Θα σου πω επίσης ότι αυτό το άτομο είχε πάρα πολλά θέματα, γιατί ξέρεις, έχει να κάνει ότι μπορεί και αυτός να είχε ζητήματα με τον πατέρα του και να ήθελε να επιβληθεί σε σένα, γιατί άμα βάλω, σου λέω, το βασιλιά νερού και τον αυτοκράτορα βγάζει περίεργη ενέργεια, δηλαδή ένας πολύ ευάλωτος άνθρωπος, ο οποίος για να μην χάσει κάποιον έφτανε σε ακραία συμπεριφορά. Βέβαια, δηλαδή το δείχνει ξεκάθαρα. Και έτσι αυτός ο άνθρωπος δεν ήξερε πώς να ζητήσει την αγάπη και το μόνο που έκανε ήταν να σε πληγώνει. Όμως εσύ με την βασίλισσα των πεντάκτηνων εδώ δείχνεις τώρα να κατανοείς τι γίνεται, εγώ καιρός εδώ, να κατανοείς τι γίνεται και λες ότι θέλεις να τον φροντίσεις αυτόν τον άνθρωπο, να τον θεραπεύσεις, γιατί πήρες και εσύ τα μαθήματα, να τον θεραπεύσεις λοιπόν και να του δώσεις μια ευκαιρία για να κάνετε τα 10 κύπελα, η ολοκλήρωση, 2 δεκάρια τέλεια έχεις, το 10 των κυπέλων και το 10 των πεντάκτηνων. Πιστεύεις λοιπόν ότι μπορείτε να φτάσετε στην ολοκλήρωση όλων αυτών των ενεργειών, να το βοηθήσεις στα επαγγελματικά του, να κάνετε οικογένεια, για να δούμε στα 10 πεντάκτηνα τι βγαίνει. Με τα 2 ξύφη πολλά διάρκεια μου βγάζεις πάλι. Με τα 2 ξύφη απλά είχες μία ανασφάλεια, μάλλον κάποιοι σου γέμιζαν το μυαλουδάκι με φοβίες εδώ, βέβαια, και γιατί προσπαθούσαν να σου δείξουν τη σκοτεινή πλευρά αυτού του ανθρώπου μόνο, ενώ εσύ υποσυνείδητα ήξερες ότι έχει κάποια καλά στοιχεία, κάποιοι γύρω σου έβλεπαν μόνο τα άσχημα στοιχεία, βέβαια οι άνθρωποι μπορεί να ήθελαν να σε προφυλάξουν, έτσι. Αυτό να το λέμε, δεν είναι ότι ήθελαν όλοι το κακό σου, αλλά ρε παιδί μου, ξέρεις τώρα, κάποιος όταν δεν μπορεί να σε καταλάβει και να δει την κατάσταση αυτή πώς είναι, μπορεί να σου δίνει άχρηστες ή κακές πληροφορίες, γιατί δεν ξέρει πώς να διαχειριστεί μια καρμική σχέση. Στα 6 κύπελα και στην επανασύνδεση βγαίνει ξανά ο υπότης του νερού, θέλει λοιπόν να σε διεκδικήσει με όλους τους τρόπους και θα κάνει στρατηγική γι' αυτό. Και μάλιστα λέει ότι θέλει να σε κατακτήσει, πώς το λένε, και είναι πολύ ανυπόμονος γι' αυτό, αλλά επίσης λέει ότι του αρέσεις πάρα πολύ ως γυναίκα, ή αν είσαι αγόρι της αρέσεις πάρα πολύ ως άντρας. Γενικά δείχνει ότι θέλει να προσέξει πάρα πολύ και να δημιουργήσει τώρα μια διπλωματία, ενώ στο παρελθόν ήταν πολύ ακραίος. Έλεγε τη γνώμη του, αλλά την κακή γνώμη που του έβγαινε από φοβία, όταν είπαμε κάποιος φοβάται, κάνει εκρήξεις, έλεγε τη γνώμη του, αυτό που ένιωθε τέλος πάντων, με πολύ άσχημο τρόπο και σε δημιουργούσε ψυχολογικά. Και να δούμε λίγο για την καινούρια γνωριμία εδώ με το βασιλιά Ξυφών τι βγαίνει, για να τον μπερδέψουμε λίγο. 6 πεντάκτηνα, δηλαδή και αυτός καρμικός σου, εδώ λέει θέλει το σύμπαν να σου δώσει αγάπη, να επιστραφεί η αγάπη στη ζωή σου και να φέρει σταθερότητα αυτός ο άνθρωπος με τον τροχό και τον άσο των πεντάκτηνων. Άρα εσύ που αφήνεις πίσω το παρελθόν, ξανά βασιλιάς Ξυφών εδώ, βασιλιάς Ξυφών εδώ, επιμένουν οι κάρτες, δηλαδή για το βασιλιά Ξυφών, άρα αυτός ο βασιλιάς θα έρθει ένας βασιλιάς με αλλαγή στις απόψεις του, πιο μαλακές στις σκέψεις του, πιο γαλήνιος, πιο ήρεμος, πιο μελωμένος, θα έχει αγάπη, γιατί αυτός είναι μεταξύφη. Τι σημαίνει είναι μεταξύφη? Σημαίνει ότι με την αγάπη δεν είχε και πολύ μεγάλη ενέργεια. Εκτός αν είναι στην ηλικία των 33 μέχρι 35 και να είναι, ας πούμε, βασιλιάς Ξυφών, δίδυμος ζυγός υδροχός και να έχει οροσκόπο κρυό ή σκορπιό. Δηλαδή πιο πολύ δεν μπορώ να στο κάνω. Αν είναι έτσι, έχει μαλακώσει πάρα πολύ, η καινούρια γνωριμία, ξαναλέω, έτσι. Είναι ένα άτομο το οποίο πια ψάχνει την αγάπη. Για να δούμε για τη δέσμευση τώρα, για τον άσο των πεντάκτηνων. Ο άσος των πεντάκτηνων έχει να κάνει και αυτός με γάμο. Πάνω εδώ πέφτουν οι 5 ράβδοι, ένα λιοντάρι πέφτει εδώ,
που λες ότι εγώ τώρα όλες οι διαφωνίες που έχω μέσα μου, έξω μου, θα βάλω όρια, άρα έχεις δυναμώσει πραγματικά πάρα πολύ και πλέον λες ότι θα ικανοποιήσω και το εγώ μου. Δηλαδή, εδώ τώρα δεν ξέρω άμα θέλεις γάμο για να ικανοποιήσεις το εγώ σου, αυτό δεν θα μου άρεσε, αλλά θα ικανοποιηθεί και το εγώ σου μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία. Δηλαδή, είχες πληγωθεί πολύ, ίσως από ένα προηγούμενο γάμο, ξαναλέω, και τώρα ο επόμενος να ικανοποιηθεί ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του εγώ σου. Μάλιστα, πάμε να δούμε στα 5 πεντάκτηνα τι βγαίνει, που είναι η κάρτα που είπαμε ότι στο παρελθόν χάσατε την πνευματικότητά σας. Βγαίνει ο ακόλουθος πεντάκτηνων, άρα το ξεκινάτε από την αρχή, άρα αρχίζει και η πίστη σας και δυναμώνει, γιατί έχουμε την εγκράτεια από πάνω που έχει να κάνει με τον τοξότη και τον Αρχάγγελο Μιχαήλ εδώ. Βγαίνει επάνω εδώ ο βασιλιάς του νερού ξανά, βλέπεις, βασιλιάς ξυφών, βασιλιάς νερού, επιμένουν οι κάρτες, το βλέπεις. Έρχεται λοιπόν μια απόλυτη θεραπεία και ο βασιλιάς του νερού, ξέρεις, είναι λίγο, είπαμε, ιδιαίτερος άνθρωπος με τάσεις φυγής, ειδικά ο Σκορπιός κλείνεται στον εαυτό του, έπρεπε να θεραπεύσει αυτό το άτομο τις αυτοκαταστροφικές τάσεις που λέγαμε λίγο πριν, που οι φοβίες του κατέστρεφαν την ίδια του τη ζωή αρχικά και πόσο μάλλον και τη δική σας. Έρχεται λοιπόν με προτάσεις για να δούμε πάνω στον υπότι νερού τι βγαίνει, μισό λεπτό να δούμε στον υπότι νερού τι βγαίνει, καινούρια αρχή. Θα το πιάσετε λοιπόν με την επανασύνδεση αυτή που θα κάνετε, το πιάνετε από την αρχή με ένα καινούριο ταξίδι που δεν θα είναι καθόλου κουραστικό αυτό το ταξίδι, γιατί είπαμε θα ενθουσιαστείτε και οι δύο με ξεκάθαρο μυαλό. Και τι θα κάνετε τώρα, ταξίδια ζωής. Έχετε πάρει, είπαμε, γνώση, έχετε λάβει γνώση. Η φαντασία σας οριάζει. Δεν ξέρω σε ποια ηλικία σας πετυχαίνω εσάς, αλλά πλέον ξέρετε και το νόημα της ζωής, δηλαδή ξέρετε τι θέλετε. Και ο οδηγός σας είναι η σοβαρότητα των καταστάσεων που θέλετε να ζήσετε, έχοντας, είπαμε, την εμπειρία του παρελθόντος. Βρίσκεται το θάρρος λοιπόν, πρόσεξε, βρίσκεται το θάρρος, απλά αυτό που πρέπει να προσέξετε, ξανά θα στο πω δεύτερη φορά, είναι να μην υπερβείς τον δικό σου εγωισμό, γιατί είδες, μου βγάζεις ένα γάμο για το εγώ σου. Μου βγάζεις τον ήλιο που μπορεί να φτάσει στα άκρα κάποιος με μια συμπεριφορά που ήταν για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα κλεισμένος κάπου ενεργειακά, τώρα ξαναρχίζεις, έχεις αποκτήσει εμπειρία. Πρόσεχε, γιατί ειδικά ένα φιλικό σου πρόσωπο, πρόσεχε το εδώ πέρα γιατί δείχνει μια περίεργη ενέργεια, πάνω στον ήλιο τι βγαίνει, η εγκράτεια ξανά. Τεράστια θεραπεία έχεις κάνει, πω συγκλονιστικό. Λοιπόν, δεν σε φοβάμαι, όχι δεν σε φοβάμαι καθόλου. Έχεις πάρει όντως, πώς το λένε, έχεις καταλάβει τα πάντα και έχεις, είπαμε, ένα φύλακα άγγελο κοντά σου. Πέρασες από το άσπρο στο μαύρο, το μαύρο πας τώρα στο άσπρο με τον ήλιο, πέρασες απίστευτες σκληρές καταστάσεις και τώρα έρχεται το ξεκαθάρισμα και χτίζεις, όπως σου είπα, κάνεις βήματα, γίνονται βήματα εδώ, θα γίνουν βήματα για να κάνεις την καινούρια αρχή. Απλά είπαμε θα είσαι σίγουρος, σίγουρη, γιατί εντάξει εδώ είναι κάρτες και δεν είναι και για όλους το συγκεκριμένο άνοιγμα, μακάρι γιατί είναι ωραίο άνοιγμα, δείχνει όμως ότι πρέπει να πηγαίνεις με σταθερά βήματα, έτσι το λέω και το ξαναλέω, γιατί έχεις παλέψει πάρα πολύ για αυτή την ιστορία, βλέπεις τώρα περνάς απέναντι, βλέπεις αυτή την καινούργια αρχή με τους 7 ράβδους. Η 7 ράβδη είναι μια καταπληκτική κάρτα, έχεις παλέψει εδώ μόνη και τώρα είσαι στο τελευταίο εμπόδιο, γιατί βλέπεις εδώ το συναίσθημα που είναι το ποτάμι, το νερό, πας για να το κατακτήσεις το συναίσθημά σου, να βρεις την αγάπη, να σταθεροποιηθεί, σε περιμένει πίσω το δάσος, άρα δεν ασχολείσαι μόνο με το δέντρο πια.
Και για να δούμε, περίμενε, για να δούμε η κεντρική σου κάρτα όλων ποια είναι, όλων σε αυτή την ενέργειά σου τη σημερινή. Κεντρική σου κάρτα είναι η κάρτα του θανάτου, της αναγέννησης. Εντάξει, βλέπεις, είναι η καλύτερη κάρτα θα μπορούσα να σου πω, μην τη φοβάσαι αυτή την κάρτα. Κάτι έχει κλείσει και κάτι καινούριο πάει να ανοίξει. Αυτή η μεταμόρφωση λοιπόν έχει να κάνει, είπαμε, με το εγώ σου, με τους εγωισμούς σου και όχι μόνο τους δικούς σου και του άλλου ανθρώπου. Δεν είναι καθόλου κακή κάρτα, σου ξαναλέω, είναι μια κάρτα βαθιά, τεράστια αλλαγή για σένα. Είναι μια κάρτα που είπαμε τα κλείνεις όλα τα παρελθοντικά και κάνεις μια καινούρια αρχή, που αυτή τη φορά ο σπόρος που θα ρίξεις, βλέπεις γη μπροστά σου, ακόλουθος πεντάκτηνων, ο σπόρος που θα ρίξεις θα είναι καταπληκτικός, θα πιάσει ρίζες. Στα σεξουαλικά σου ιδιαίτερα εδώ έρχεται και κάποιος να σε απελευθερώσει και σεξουαλικά. Εδώ λοιπόν πρόσεξε, έχεις προετοιμαστεί για αυτές τις αλλαγές. Αν μου κάνεις το λάθος και αρχίσεις και φοβάσαι, άστα να πάνε, έτσι πάλι το ίδιο θα γίνει και άλλος κύκλος. Με τον άσο πεντάκτηνων, δεύτερη φορά και ο άσος των πεντάκτηνων βγάζει ότι έρχεται κάτι για να μείνει και η επανασύνδεση και η καινούρια γνωριμία. Βλέπεις να ριζώσει αυτό που σου έλεγα πριν για την κάρτα του θανάτου. Το ζήτησες, περνάς μια διαφορετική πύλη, μια πύλη με ορίμανση, με μια πύλη που έχεις όνειρα, καινούρια, στόχους, και όλο αυτό έγινε για να φύγουν οι ανασφάλειες και οι φοβίες σου. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε, γράψε ένα σχόλιο, κάνε ένα like, αν δεν έχεις κάνει εγγραφή, κάνε αν θέλεις, και αν κάνεις ευχαριστώ θερμά, αλλά πάτησε και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Στο TikTok κάνουμε και κάνα 2 βιντεάκια έτσι διαφορετικά. Λοιπόν, στο τα Romania Destiny κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρότατα για ψυχαγωγικούς λόγους. Μεγάλες αλλαγές λοιπόν, ξαναγεννιόμαστε μέσα από τις τάχτες μας, ακούγεται δύσκολο, αλλά υπάρχει πάντα ένα φυτιλάκι έτσι, μια σπίθα που μας οδηγεί σε κάτι πολύ σταθερό, σε μια ολοκλήρωση, 10 κύπελα, 10 πεντάκτηνα, φύγε από τις αμφιβολίες σου, βάλε τα όρια στον εαυτό σου πάνω απ' όλα, δηλαδή στους φόβους σου και όλα θα πάνε μια χαρά.